Έχουν χάσει το χαμόγελό τους από τον τρόπο που κινεί το καϊτατζής. Εδώ ζεσταίνει τα λάστιχα, πιο πάνω τους παγώνει όλους και κερδίζει άξια την πρώτη θέση του αγώνα. Είμαστε 29 δευτερόλεπτα μπροστά. Πάμε πάρα πολύ καλά. Δεν πηγαίνουμε στο όριο του αυτοκινήτου, επειδή είναι και τελευταίος αγώνας του πρωταθλήματος. Τα αμάξι δεν παρουσιάζει κανένα πρόβλημα. Είμαστε ευχαριστημένοι μέχρι εκεί που πηγαίνουμε, σίγουρα μέσα στον δρόμο και όλα βαίνουν καλώς. Μετά το πέρασμα του καϊτατζή υπάρχει μια μεγάλη κοιλιά και ακολουθεί ο Καλεμτζάκης. Και εμείς πήγαμε αρκετά καλά. Είχαμε λίγα προβληματάκια βέβαια με τα λάστιχα γιατί χάσαμε το ένα σέρβις. Αλλά είναι καλά και οι Μωρόε που ήταν από δίπλα μας, κάπου μας προλάβανε, κάπου μας ξαναβοηθήσανε. Άλλωστε είναι και ωραία μόνο που τους βλέπουμε. Πίσω από τον Καλεμτζάκη στην τρίτη θέση και πρώτος στο γκρουπ ήταν ο Αθανασίου. Γι' αυτό μόλις τ' άκουσε ο Δασκαλόπουλος έπεσε ανάσκελα. Έχουν συμβεί πάρα πολλά, ζημιές πολλές, τετρακέ, ψιλοέργα ευτυχώς, ειδικές με τα λινά και αυτή τη στιγμή είναι 2 Αθανασίου μπροστά, 2 πίσω από τον Αθανασίου, 10 πίσω από μένα ο Ιαβέρης. Στην πέμπτη θέση πίσω από τον Δασκαλόπουλο ήταν η Κικινής Μαστροπέτρος με το Renault 5 GT Turbo. Στην έκτη η Παναγιωτόπουλος Κιλικάκης με Λάντσια. Στην 7η Γεωργίου Σαλιάρης και στην 8η η Τσάδαρης Κάγκας. Ας ακούσουμε όμως τι λέει ένας από τους άτυχους του αγώνα, ο Ιαβέρης. Αυτή τη στιγμή αποφάσισαμε να εγκαταλείψουμε από κομμένο αξονάκι του τούρμπο, το οποίο χάλασε στα καρνεζέικα μέσα. Κάναμε ένα κακό χρόνο. Ήρθαμε εδώ με την ελπίδα μήπως είναι κάτι απλό, αλλά τελικά είναι κομμένος ο άξονας όπως είπαμε το τούρμπο, δεν φτιάχνεται. Και απλώς σταματάμε να διασκεδάζουμε. Ήταν ο αγώνας νόστιμος, θα έλεγα αρκετά γρήγορος. Στις παρυφές των βουνών, με τον Αχλαδό κάπου να σπάει ρεκόρ πάνω από τα 120. Τα γνωστά προβλήματα των ασφάλτων αγώνων, ως προς τις μέσες ορίες, αλλά με ένα πολύ ψηλό επίπεδο συναγωνισμού σε κάθε κλάση. Πιστεύω ότι μια συζήτηση που γινόταν στην ΕΛΠΑ, στην ΕΘΕΑ για κατάργηση του πρωταθλήματος ασφάλτου θα ήταν άστοχη ενέργεια, διότι είναι πόλος έλκης, μαζεύει πολλούς οδηγούς, βελτιώνονται, εξελίσσονται και ψάχνονται ακόμα και τα πληρώματα και οι μηχανικοί στη βελτίωση των αυτοκινήτων. Ελπίζω να μην τα καταργήσουν. Να μην καταργήσουν βέβαια και τα Group E αυτοκίνητα για να βλέπουμε Opel Ascona και Καϊτατζή.